Γιώργη, έτσι χωρίς να βουλεύω. Πενίτσα δίκαιο και μας είπε, μόνο εκεί θα πάτε λέει θα περάσετε καλά. Να δείτε κάτι διαφορετικό, έτσι μας είπε. Ποια? Στο μαγαζί, στο ξενοδοχείο. Αλλά με τέτοιο δρόμο, τόσο κόσμο εγώ δεν το περίμενα. Μόλις έβλεπα τον δρόμο έτσι που πηγαίναμε, λέω τώρα. Άστε εκεί, άστε πάνω. Δεν θα κάτσει η σιγαρία. Τι θέλει. Θα έτσι εδώ, πώς είναι. Λίγο τσαγάκι. Αυτό ποιο είναι, βουβαράδικο σου?